Νορντίν Άμραμπαντ, Μόζες Οντουμπάτζο και Ρόμπερτ Λιούμπιτσιτς. Στη διάθεση του Αλμέιδα θα είναι ο Λάζαρος Ρωτά. Νέα πρόταση έκανε χθες ο Παναθηναϊκός στον Γιώργο Βαγιανίδη για πρόωρη επέκταση του συμβολαίου του με αυξημένες αποδοχές. 7 αναμετρήσεις θα γίνουν σήμερα για την τέταρτη φάση του Κυπέλλου Ελλάδας. Στις 3 ο Εθνικός υποδέχεται τον Άρη και θα τιμηθεί η μνήμη των Κώστα Κατσούλη και Άλκη Καμπανού. Ακόμα στις 3 θα παίξουν Απόλλων Κρίας Βρύσης Βόλος, στις 4 Εγάλεο Καμπανιακός και Πας Γιάννενα Παναχαϊκή, στις 5 Διαγόρας Καλυθέα και Λεβαδιακός Ατρόμητος και στις 7 Όφη Πανετολικός. Όλοι οι αγώνες θα μεταδοθούν από την Έρα Σπορ. Τη λύση της συνεργασίας της με τον Χωακίν Γκόμεζ ανακοίνωσε η ΠΑΕ Βόλος και θα πορευτεί στον αγώνα του Κυπέλλου κόντρα στον Απόλλωνα Κρίας Βρύσης με υπηρεσιακό τεχνικό τον Λευτέρη Καλογύρου, προπονητή. Rebalans budžeta kojim su u odnosu na inicijalni plan sa početka godine predviđeni prihodi veći za 133 milijarde dinara, a rashodi za 190.